Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε γλυκά παξιμαδάκια για τον απογευματινό καφέ σας και όχι μόνο. Είναι εύκολη συνταγή, πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλω μία κούπα χυμό πορτοκάλι, είναι 250 γραμμάρια. Θα προσθέσω μία κούπα ζάχαρη. Είναι 230 γραμμάρια. Η κούπα μέτρησής μου είναι 250 γραμμάρια χωρητικότητας σε νερό. Εντάξει. Θα προσθέσω 2 βανίλιες, μία τσιμπιά αλάτι, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, θα ανακατέψω λίγο. Μία κούπα ελαιόλαδο, έτσι είναι 200 γραμμάρια, μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα, είναι 4 γραμμάρια. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις και θα βάλω 20 γραμμάρια baking powder, είναι 3 κουταλάκια του γλυκού. Εντάξει. Εάν βρείτε και αλεύρι μαλακό θα είναι ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, ποτέ δεν βάζουμε όλη την ποσότητα του αλεύρου μαζί. Ωραία. Πάμε να ενσωματώσουμε όλα μας τα υλικά καλά. Όλα μου τα υλικά τα γράφω αναλυτικά στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Το αλεύρι που έχω βάλει είναι 900 γραμμάρια. 6 κούπες. Μάλλον ζυμώνουμε για μισό λεπτό να ενσωματωθούν τα υλικά μας καλά. Και τώρα θα αφήσουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί για ένα τεταρτάκι. 15 λεπτά μετά βγάζουμε το ζυμαράκι μας. Ζυμώνουμε λιγάκι και πάμε τώρα να χωρίσουμε σε 3 ίσα μέρη. Εντάξει, χώρισα σε 3 ίσα μέρη. Πάμε τώρα να κάνουμε διαμόρφωση της ζύμης. Ανοίγετε τη ζύμη με τα χέρια σας. Βλέπετε πως το κάνω εγώ. Ρολάρουμε για λίγο και μαζεύουμε. Και ξανά. Έτσι η ζύμη σας διορθώνεται, βλέπετε, μαζεύουμε και ρολάρουμε ξανά. Θα πάρω σουσάμι και θα απλώσω στον πάγκο μου. Βάζω το πρώτο μου μπαστούνι και πιέζω. Πιέζω να πάει το σουσάμι μου παντού. Είναι σημαντικό να το πιέζετε για να μην σας βγαίνει το σουσάμι μετά. Εντάξει. Όπως είναι θα το πάρουμε και θα το βάλουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Αφού έβαλα σε ταψί πιέζω. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Διορθώνουμε καλά και αφήνετε λίγο κενό εδώ, γιατί με το κόψιμο που θα κάνουμε θα μακραίνουν, βέβαια θα τα ξαναμαζέψουμε μετά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Με μία σπάτουλα αρχίζουμε και χαράζουμε, όμως δεν κόβουμε, έτσι. Το πάχος το κανονίζετε εσείς όσο θέλετε, εγώ το κάνω περίπου ένα μπόντο. Λοιπόν, τα παξιμαδάκια μας είναι έτοιμα, πάμε για φούρνισμα 180 βαθμούς αντιστάσεις περίπου στα 25 λεπτά στην πρώτη τελευταία σκάρα από κάτω, δηλαδή όχι στην τελευταία, στην ακριβώς από πάνω.
Λοιπόν, τα παξιμαδάκια μας ήδη έχουν ψηθεί στα 25 λεπτά όπως σας είπα, 180, έχουν πάρει λίγο χρώμα. Θα αφήσετε να κρυώσουν λιγάκι για να μπορέσουμε να τα κόψουμε σε μερίδες. Έτσι, για να συνεχίσουμε το ψήσιμο ώστε να γίνουν τραγανά. Αφού τα αφήσαμε και κρυώσανε λιγάκι, πάμε να τα κόψουμε. Χαμηλώνετε το φούρνο σας 140 βαθμούς αέρα ή 150 αντιστάσεις για να συνεχίσουμε το ψήσιμο για άλλα 20 λεπτά να γίνουν παξιμαδάκια τραγανά. Λοιπόν, κόβω. Θα πάρουμε τα παξιμαδάκια μας και θα τα βάλουμε σε ταψί πάλι με λαδόκολλα. Σίγουρα θα χρειαστείτε και δεύτερο ταψί, έτσι, γιατί καταλαβαίνετε ότι όταν θα τα κόψετε δεν πρόκειται να σας φτάσει το ένα ταψάκι. Οπότε τα βάζουμε έτσι. Πάμε να γεμίσουμε τώρα το ταψάκι μας. Τα παξιμαδάκια μου είναι έτοιμα, έτσι, μην τα πειράξετε μέχρι να σας κρυώσουνε. 20 λεπτά όπως σας είπα, 140 αέρα ή 150 αντιστάσεις. Αφήστε τα τώρα να κρυώσουν καλά για να μπορέσετε να τα αποθηκεύσετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια χαρά σας.